Δεν το περιμένατε, εγώ όμως ανταπόδωσα. Είτε το περιμένατε είτε όχι, εγώ ανταπόδωσα. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Είπα, θα αρχίσω βίντεο. Αρχίζω βίντεο. Πάμε ένα σαπορτάκι έτσι χαλαρά να παίξουμε. Είμαστε στο main account όπως βλέπετε. Ναι, το 274 level. Είμαι bronze ως το παρόν. Αλλά εντάξει, κάτι θα κάνουμε και γι' αυτό. Λοιπόν, εντάξει, πρώτο βιντεάκι είπα να αρχίσουμε χαλαρά, κάτι που ξέρω να παίζω. Εντάξει, δεν θα παίζουμε μόνο LOL και Minecraft αυτό το κανάλι, προφανώς. Αλλά ναι, ας αρχίσουμε με κάτι χαλαρό, που λέει ο λόγος. Χαλαρό, ναι, αυτά. Πάμε μια Yumi έτσι να γουστάρουμε ρε παιδί μου. Θα δείτε το πρώτο full AP Yumi build season 14 και το μόνο νομίζω, γιατί δεν παίζει κάποιος, δεν έχω δει κάποιον άλλο να παίζει Yumi πέρα από μένα. Και ναι, είπα να αρχίσω το πρώτο μου βίντεο με λίγο League of Legends, έτσι χαλαρά, να πούμε τα νέα μας, αν και δεν είναι live αυτό. Τέλος πάντων, όσο αφορά, γιατί κάποιοι με ρωτάτε, τι έγιναν τα streams. Πρώτον, αν θυμάστε καλά streamer Minecraft, πρώτον, λόγω του ίντερνετ έχω χάλια ταχύτητες, δεν μπορώ να στριμάρω, λαγκάρω, όπως λέτε εδώ πέρα έχω 110 ms, δεν μπορώ να στριμάρω πλέον, προς το παρόν βασικά, αυτό δεν είναι μόνιμο το πρόβλημα, δεν μπορώ να στριμάρω ακόμα λόγω της ταχύτητας και επίσης πέθανα το κόσμο στο Minecraft, οπότε ναι, there's that, αλλά τι να κάνουμε, θα ξεκινήσουμε καινούριο survival. Και μόλις φτιαχτεί και το θέμα με το ίντερνετ θα κάνουμε και live streams πάλι. Ίσως και εδώ στο YouTube, αλλά θα δείξουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Όπως σας είπα θα πάω full build, AP build. Και θα αρχίσουμε με το Ludon, Companion. Γεια σου φίλε μου, πάμε. Να ξέρετε, όποιος παίρνει Trundle είναι στο game σας ή στη δικιά σου ομάδα ή στην αντίπαλη, σε όποια ομάδα γίνει θα πάρει win. Να ξέρετε, αυτό σας το λέω και σας το εγγυούμε. Εκτός αν είναι από αυτές τις φορές που ξέρεις, παίρνει ένας παίκτης από την δικιά μας ομάδα έναν OP champ και απλά τα γάμα. Αλλά θα δείξει. Δεν νομίζω, αλλά θα δείξει. Βλέπουμε εδώ πέρα Trundle, που είναι Trundle. Ναι, τον έχει level 6. Level 5. Ωραία, πάμε. Στόχος μας είναι να πετυχαίνουμε όσο πιο πολλά Qs γίνεται. Τώρα ήρθε το ζευγαράκι στο bot. Τι να μας κάνει το ζευγαράκι στο bot. Τώρα μπορούμε να κάτσουμε άλλο ένα Q. Θα είμαστε κομπλέ. Καλό, πολύ καλό. Εντάξει, early game κάνει πολύ impact όπως και late game. Κάνει αρκετό poke. Το θέμα είναι να το πετύχεις και άμα λαγκάρεις είναι λίγο δύσκολο γιατί κάνει teleport. Για να δούμε τώρα. Ζάκια, maybe. Ωραία, πολύ καλό. 3 στα 3. Είδατε, τους έχουμε φάσει σχεδόν τη μισή ζωή. Είναι λίγο tricky έτσι και τους Yumis, αλλά μόλις πιάσεις το νόημα καταλαβαίνεις πάνω κάτω
που πρέπει να το κάνεις και πότε παίρνει speed. Ωραία, Σάγιονο μάνα. Okay, well played. Τώρα που δεν μιλάω πολύ, απλά προσπαθώ να συγκεντρωθώ όσο παράξενο και αν φαίνεται επιπλέον Yumi. Λοιπόν, season 14 που λέτε πουλάκια μου, ωραίες αλλαγές, πολλές αλλαγές, κυρίως στα items και στο map. Αλλά για πρώτες εντυπώσεις πιστεύω είναι πολύ καλή σεζόν. Πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλή σεζόν. Άμα δεν κάνουν πάλι καμιά βλακεία, και βλακεία εννοώ από buffs, nerfs και αυτά, όσο αφορά τα champions και τα items. Προς το παρόν μου φαίνεται ένα πάρα πολύ καλό update, ένα από τα καλύτερα να πω. Γιατί βγάλανε τα mythics πρώτον, οπότε μπορούμε να πάμε ό,τι κουστάρουμε τώρα. Γιατί θα περιμένουμε τον Lucian να τελειώσει το χέσιμο. Τρόλαρα εκεί πέρα. Τι λίγες θα κάνω. Ωραία, πολύ καλά. Έλα, αυτά κάνει και το ξέρεις, δηλαδή δεν πρόκειται να τους αφήσεις τα λίγη να κάνει. Τώρα θυμάμαι η Ζάγια. I never said thank you. And you'll never have to. Νομίζω τον είχαμε ρε εσύ. Τς έκανα... Ναι, τώρα μπαίνεις ρε. Πάρε το. Όλο δικό σου. Πάρ' το όμως χωστό κιόλα. Δεν νομίζω να κάνω reset τώρα εδώ πέρα, γιατί έχει και Lucian και έχω και λίγο μάνα. Αλλά... Τώρα θα κάνω reset. Ωραία. Οκ, φεύγω. Γεια σου, Πλέζ.
Τι κάνει? Οκ, να πει